Γεια σας και καλή χρονιά! Εμένα ξεκίνησε πολύ καλά η χρονιά μου, ήδη στο πρώτο βίντεο έχω κοπεί πριν καν ξεκινήσω. Και ο Άι Βασίλης φαίνεται να μου στείλε το Mystery Box. Αυτός λέει Βασίλης, το πλήρωσα. Και είναι θεματικό Marvel. Πάμε να το ανοίξουμε. Κάπου εδώ θα πας... Καλή χρονιά είπα. Κάπου εδώ θα πεταχτεί και το βίντεο που είχα κάνει πέρσι για το Mystery Box. Το συγκεκριμένο λοιπόν ήταν χριστουγεννιάτικο, έτσι θεματικό. Δεν νομίζω ότι μπορείτε να το παραγγείλετε πλέον. Και ήταν μεγαλύτερο από τα κλασικά Mystery Box που μας στέλνουν. Και επίσης θα σας γράψω στην περιγραφή όλες τις λεπτομέρειες που πρέπει να ξέρετε για το Mystery Box. Αν και δεν ξέρω πόσοι ασχολείστε με Funko και τα λοιπά και να μην ξέρετε το Mystery Box από το eFantasy.gr. Ξεκινάμε με το κουτάκι του, το μαύρο, πολύ ωραίο. Και ανοίγω. Δεν ανοίγω. Λοιπόν, για δείτε εσείς. Και η Σοφία θα δει πίσω από την κάμερα. Ανοίγω και παίρνω τυχαία το Funko. Είναι ένας Wizard Deadpool. Είναι πολύ ωραίος. Δεν είχα Deadpool καθόλου. Θα το ανοίξω σε λίγο να το δούμε. Πιάνω το επόμενο. Θα το βλέπετε εσείς καλύτερα, δεν ξέρω καν αν φαίνεται. Brelok Avengers. Έχω πάρα πολλά Brelok, δεν ξέρω τι να τα κάνω. Αυτή τη στιγμή έχω ένα Brelok στα κλειδιά μου Spider-Man. Αλλά έχω πάρα πολλά Brelok γενικότερα, δεν ξέρω τι θα τα κάνω. Πιάνω κάτι άλλο εδώ, τι είναι αυτό, είναι... Ένα Mega Scalers, είναι ένα φιγουράκι, ένα κάτι Thanos από Avengers Infinity War. Αυτό το βάζεις σε... δεν ξέρω αν φαίνεται. Αυτό το βάζεις έτσι σε διάφορα, ας πούμε, στα ακουστικά σου να κρέμεται, σε hands free σου και τέτοια. Και το βάζεις έτσι να κρέμεται εδώ, ξέρω εγώ. Θα το ανοίξουμε μετά να το δούμε. Είμαστε στο επόμενο, που είναι αφίσα. Υποθέτω είναι Infinity War. Είναι Doctor Strange. Είναι τέλεια και ήθελα πάρα πολύ. Γενικότερα έχω μια αγάπη στον Doctor Strange, αλλά και στον Benedict Cumberbatch. Μ' αρέσει. Ήδη νομίζω... πιάνω μια μπλούζα, θα την αφήσουμε για το τέλος. Λογικά αυτό είναι κούπα. Ναι! Captain America, μια κούπα tin, έτσι, αυτό το τενεκεδο κατάσταση. Πολύ ωραίο και βαθύ. Για σοκολάτες έτσι να πίνεις, είναι τέλειο. Και αυτό εδώ, τα μπλουζάκι. Τι πιάνω εδώ, κάτι πιάνω εδώ. Μάλιστα. Και θα ξεκινήσουμε λοιπόν να ανοίγουμε σιγά σιγά, θα δούμε τι είναι αυτά, νομίζω είναι μαγνητάκια. Την κουπίτσα την αφήσω εδώ, αν πει η Σοφία αν φαίνεται. Φαίνεται. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το Mega Scaler του Thanos. Είναι πάρα πολύ μικρό, δεν ξέρω πως φαίνεται γενικότερα στην κάμερα, αλλά είναι τέτοια κατάσταση που σας είπα. Καταρχάς είναι πολύ αστείο. Υποθέτω λοιπόν αυτό φεύγει, οπότε μπορείτε να το βάλετε φάση έτσι εδώ, κάπως να κρέμεται. Τώρα πρέπει να βγάλω το μικρόφωνο, αλλά είναι πολύ ωραίο. Πάμε, αυτό δεν ξέρω αν έχει νόημα να το βγάλουμε. Εντάξει, ένα πολύ ωραίο μπρελοκάκι. Avengers. Άντε να τα ανοίξουμε. Θα κόψω τα χέρια μου. Είναι βαρύ, είναι πολύ ωραίο. Και εννοείται πως όλα αυτά τα προϊόντα, να ξέρετε, είναι official. Θα ανοίξουμε το Funko. Wizard Deadpool.
Wizard Deadpool είναι σαν να λέμε Gandalf Deadpool, τέτοια φάση. Είναι ντυμένος Gandalf. Και γενικότερα έχουν βγει πάρα πολλά τέτοια Deadpool που σατυρίζει έτσι άλλους χαρακτήρες και είναι ντυμένος σαν άλλους δεν μπορώ να μιλήσω χαρακτήρες. Είναι βαρύ, είναι πολύ βαρύ για Funko πιστεύω. Για δείτε. Το καπέλο έχει και το ραβδί, το βλέπετε με το σήμα του Deadpool. Είναι τέλειο Funko. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, και μας έχει μείνει μια άσπρη μπλούζα. Για να δούμε την μπλούζα, είναι Avengers. Είναι λοιπόν Infinity War Thanos. Με όλα τα Infinity Stones και φυσικά το Infinity Gauntlet. Πάρα πολύ ωραίο, θα το φερέσω σε λίγο, στο τέλος θα το δείτε. Και πάμε στο τελευταίο, το οποίο είναι τα μαγνητάκια. Τώρα είναι μαγνητάκια ή αυτοκόλλητα, κάτσε. Πάντως απ' έξω λέει μαγνητάκια. Αυτά εδώ είναι. Για να τα ανοίξουμε λίγο. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι σαν αυτοκόλλητο. Αλλά αυτό από πίσω του, το μαύρο, είναι μαγνητικό. Οπότε βγάζεις αυτά με κάποιο τρόπο. Εντάξει, δεν θέλω τώρα να τα βγάλω να τα χαλάσω, θα δω ποια θα χρησιμοποιήσω αυτό. Τα βγάζεις, δεν σκίζονται, βγαίνουν κομπλέ και τα κολλάς πάνω στο ψυγιάκι σου ή όπου τέλος πάντων πιστεύεις εσύ ότι είναι ωραία. Οπότε δεν είναι κάτι που κολλάει, είναι κάτι που είναι μαγνητικό. Εδώ έχει σήματα των Avengers, Iron Man, Captain America, Hulk κτλ. Και παρόμοια είναι και από εδώ. Καθίστε να βάλω την μπλούζα. Είναι τέλεια. Είναι πάρα πολύ όμορφη και σίγουρα θα τη φοράω. Γενικότερα ψάχνω Spider-Man μπλούζα, αν θέλετε να μου στείλετε ένα προσωπικό μήνυμα και θα τα βρούμε, μην αγχώνεστε. Αυτά λοιπόν και από αυτό το Mystery Box, πάρα πολύ ωραία αντικείμενα και πραγματικά άξιζαν τα λεφτά τους. Νομίζω είχε 30 ευρώ συν περίπου 4 μεταφορικά για Αθήνα, κάτι τέτοιο. Και αν σας άρεσε αυτό το βίντεο λοιπόν κάντε like και subscribe στο κανάλι μου για περισσότερα. Καλή χρονιά να έχουμε, με υγεία πάνω απ' όλα, πολλά pop culture πράγματα να έχουμε και events μέσα στη χρονιά και τα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Γεια σας!